Επιστό που να είναι τα μάτια μαλάκα, στον κάτω. Έχει πράγμα. Τα μάτια. Τα μάξι. Φέρε δυο. Φέρε δυο. Να γαμηθεί τα σπρίς. Να πάμε το πριν το βρούμε το φούρνο. Κάτι μου ξύντα, δεν ξέρω τι. Όταν ακούω κόρνα, Περίμενα να φύγει και ο άνθρωπος. Έτσι τι του κάνουμε τώρα, δεν περνά. Τι περνά από εκεί. Δώσε μα τσιγάρο ρε εσύ. Έχεις την πόρτα ανοιχτή, ανοιχτή την πόρτα. Όχι, εγώ κάτω πάω να βγάλω βίντεο. Δώσε μα τσιγάρο εσύ κολλιό. Έλα κόρνα έχουμε. Γαμώ τα τσιγάρα γαμώ. Μωρέ δεν του περνούμε. Vigento, Cristo di strada. Εντάξει. Ανοιχτή η πόρτα ρε, έχεις την πόρτα. Περίμενε, στάσου. Έλα, θα σου λέω εγώ το ξύλο. Η ταμπέλα. Ταμπέλα. Αντώνη, λίγο πιο γρήγορα. Όχι, σιγά σιγά. Να μην κόψεις τον άλλο ρε. Τα μάτια. Προχώρα λίγο πιο γρήγορα. Προχώρα λίγο πιο γρήγορα, προχώρα. Αντώνη, πιο γρήγορα ρε. Όπα! Τσιγλάστρες θα πάρεις. Εσύ προχώρα ρε. Σιγά σιγά προχώρα. Σιγά σιγά προχωρά εσύ. Σιγά σιγά προχωρά. Φύγε, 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 φύγε. Αριστερά φέρ' το, αριστερά. Αριστερά, θα βρεις. Προχώρα εσύ ρε. Σταμάτα το μωρά να πάει πιο πίσω, άδρη. Ναι. Γεια στάσου. Τα μάξι. Αντώνη, να πάτε εσύ ρε μαλάκα, Κάτω να βγάλει ρε μαλάκα, τα μάτια. πείτε το θέσιο ρε, φύγει. Προχώρα εσύ ρε, καλά λέει, προχώρα. Κάλ τα μάξι, κάλ. Δεν θα σου πω μέσα ρε.